Επιστρέψαμε λοιπόν και θέλω να σας πω και να σας επικοινωνήσω πραγματικά κάτι που μου έκανε πάρα πολύ εντύπωση στο διαδίκτυο. Καθώς λοιπόν σκρολάριζα, είδα βιβλία για τη μικρή μου, διότι την ετοιμάζω να πάει στο νήπιο και όλο το καλοκαίρι θέλαμε να κάνουμε ασκησούλες. Ασκησούλες όμως έξυπνες, που είναι βοηθητικές για το παιδάκι, με το οποίο πραγματικά έχει πάρα πολλές πληροφορίες στο κεφαλάκι του. Και δεν είναι ανάγκη να τα φορτώνουμε τα παιδιά μόνο με αριθμούς και γράμματα, θέλουμε να βλέπουμε και ωραίες εικόνες. Έτσι λοιπόν βρήκα το Quasimodos Books, που το εκπροσωπεί ο Δημήτρης ο Παπαδόπουλος, ένας άνθρωπος με τον οποίο είναι ιδιοκτήτης, είναι εκπαιδευτικός. Και επειδή έχει να μας πει πάρα πολλά πράγματα και για βιβλία που αυτή τη στιγμή είναι και στα βιβλιοπωλεία και παντού, αλλά και σαν εκπαιδευτικός έχει κάνει τους δικούς του τόμους για την προετοιμασία των παιδιών μας. Τι κάνεις, Δημήτρη μου, είσαι καλά? Μια χαρά εγώ. Ευχαριστώ για την πρόσκληση. Εγώ ευχαριστώ. Νομίζω ότι τοποθετήθηκα πάρα πολύ σωστά αυτό που... Τοποθετήθηκες μια χαρά. Πέρα από εκπαιδευτικός είμαι και γραφίστας. Θα τα πούμε όλα στην πορεία. Πάμε τώρα να ξεκινήσουμε, να σε γνωρίζει ο κόσμος, γιατί εγώ μόνο είπα το Quasimodos Books, ενώ έχεις και το... Έχω και το Diplomart. Diplomart.eu. Ναι. Έτσι. Είναι Ωραία. δύο λοιπόν. Είναι δύο. Στην ουσία το Quasimodo Books είναι ο εκδοτικός οίκος, ο οποίος εκδίδει τα βιβλία. Ωραία. Ενώ το Diplomat είναι μια πλατφόρμα στην οποία υπάρχει ψηφιακό εκπαιδευτικό υλικό για παιδιά. Εκεί που σας βρήκα κι εγώ. Εκεί που μας βρήκατε κι εσείς. Δηλαδή το καλοκαίρι, γύρω στα μέσα του Ιουλίου, σκρολάριζα, αυτό δεν είναι ψέμα. Δηλαδή είναι ακριβώς όπως σας το λέω. Και αν έχετε πάει και σε παλιότερα, γιατί έχω πάρα πολύ κόσμο που με ακολουθεί στο Instagram, θα δείτε, επειδή μου έκανε πάρα πολύ εντύπωση τα εκπαιδευτικά βιβλία του Δημήτρη, και το παιδί μου, ξέρεις τι μου κάνει πιο πολύ εντύπωση, ότι το παιδί μου αμέσως αντιλαμβανότανε αυτό που έβλεπε να μπορεί να λύσει την πράξη, αλλά όχι με αυτό το σκληρό τρόπο, χρωματιστό τρόπο. Το χρωματιστό τρόπο, ναι. Αυτή η δουλειά είναι μια, ας το πούμε, ομαδική δουλειά. Πριν μου πεις για την ομαδική δουλειά, πάμε στην προηγούμενη ερώτηση. Ωραία. Φεύγω από το ένα, πάω στο άλλο. Είσαι λοιπόν εκπαιδευτικός. Ωραία. Είμαι καταρχήν γραφίστας, είμαι graphic designer και είμαι εκπαιδευτικός σε παιδιά, μεγάλα παιδιά. Εκπαιδεύω δηλαδή γραφίστες, αλλά συνεργάζομαι και με εκπαιδευτικούς προκειμένου να δημιουργήσουμε το υλικό αυτό. Έτσι. Το εκπαιδευτικό αυτό υλικό είναι συνεργασία παιδαγωγών, οι οποίοι ασχολούνται με παιδάκια μικρά, προσχολικής και πρώτης σχολικής ηλικίας, και μαζί με την τέχνη τη δική μας και την επιστήμη τη δική τους, δημιουργήσαμε αυτό το υλικό που θα σας δείξουμε σήμερα. Υπέροχα. Εγώ σας είπα, το έχω ξεφυλίσει, τουλάχιστον αυτά που παρέλαβα στα χέρια μου. Σήμερα είμαι ευνοημένη, θα πάρω πιο πολλά στα χέρια μου. Θέλω να μου πεις λίγο πόσο καιρό εδρεύει ο εκδοτικός οίκος, ποια είναι η περισσότερη έτσι προσέγγιση των μαμάδων, τι θέλουνε, πιο πολύ μάθηση στα παιδιά ή και μέσα από τα βιβλία μαθαίνουνε μηνύματα και πάρα πολλά άλλα που μπορούμε, ας πούμε αυτό με το χταποδάκι, επειδή εγώ αυτό έχω πάρει, είναι αυτό το κάτι άλλο και έχει και ωραία δωράκια μέσα. Έχει μέσα και ωραίο. Πάμε όλα λοιπόν δωράκια. να μου ξεκινήσεις για αυτό που σου έλεγα, ότι πόσο καιρό εδρεύεις? Λοιπόν, 5 χρόνια. Είσαι 5 χρόνια. Ξεκινήσαμε ως Diplomart, είναι παιδί της καραντίνας, σαν να λέμε. Ξεκίνησε την εποχή που οι μαμάδες είχαν τα παιδάκια τους μέσα στο σπίτι και για να απασχολήσουν, εν πάση περιπτώσει, τα παιδάκια, γιατί τα είχαν όλη μέρα. Πολύ σωστά. Τέλος πάντων, μου ζητήθηκε από κάποιες μαμάδες να τους φτιάξω κάποιο υλικό. Ξεκινήσαμε λοιπόν με μία αλφαβήτα, με ζωάκια. Δειλά, με μία μικρή αφίσα ψηφιακή πάντα, έτσι. Δεν μιλάμε για εκδόσεις. Και σιγά σιγά μου ζητάγαν οι μαμάδες να κάνω και κάτι άλλο. Παιχνιδάκια, δραστηριότητες, χειροτεχνίες. Και ξεκινήσαμε λοιπόν μετά από λίγο καιρό, το 2020, το Δεκέμβριο, κλείνουμε 5 χρόνια, έχουμε τα γενέθλιά μας. Ξεκινήσαμε με το πρώτο υλικό, το οποίο ήταν αυτό που θα σας δείξω εγώ τώρα. Θα μας τα δείξω όλα ένα προς ένα. Απλά εγώ σε αφήνω να σε γνωρίσει και λίγο ο κόσμος. Ναι, βεβαίως. Έτσι. Βεβαίως, οπότε ξεκίνησες δηλαδή, έβγαλα τα πρώτο υλικό, οι μαμάδες τους άρεσαν αυτό που ενθουσιαστήκανε. Πώς να μην μου ζητάγαν περισσότερο και κάποια στιγμή μία μαμά, η αγαπημένη μου η φίλη η Ράνια, μου πρότεινε να το κάνω πολύ πιο σοβαρά. Ναι. Οπότε για να γίνει κάτι πιο σοβαρό θα πρέπει καταρχήν να ανοίξω τα social media στον κόσμο
Μέχρι εκείνη την ώρα, δηλαδή, δεν είχες καν μπει στον κόσμο αυτό του social media? Όχι. Ήμουν στα social media, απλώς ως diplomat δεν είχα παρουσία. Και δεν ήσουν ενεργός, έτσι? Και δεν ήμουν ενεργός, έτσι. Ωραία. Και οι φίλοι μου και κάποιες άλλες μαμάδες με οθήσαν, με σπρώξανε να ξεκινήσω μια πλατφόρμα. Δηλαδή, μέσα από ένα e-shop, από ένα site, να επικοινωνώ το υλικό μου μαζί με τον κόσμο. Να έχω τη δυνατότητα ο κόσμος να το αγοράζει. Έτσι ξεκινήσαμε λοιπόν πριν 5 χρόνια. Και τώρα είσαστε στην κορυφή των πωλήσεων και να πω ότι έχετε πάρα πολύ οικονομική τιμή στο κάθε βιβλίο, γιατί το κάθε βιβλίο έχει διαφορετική τιμή. Καλύπτεται από τα προνηπιάκια μέχρι και τα παιδιά του δημοτικού. Πολύ σωστά. Με την ανάλογη εκπαιδευτική ύλη και φυσικά συνεργασία με καταπληκτικούς συγγραφείς. Ναι. Οι συγγραφείς μας είναι διαλεκτούς. Πολλοί από αυτούς είναι τελειόφοιτοι, γραφίστες και εικονογράφοι. Και πολλά από αυτά που θα δείτε είναι η πρώτη τους επαγγελματική δουλειά. Στηρίζουμε δηλαδή τα παιδιά που ξεκινάνε την καριέρα τους, αλλά όχι μόνο τους εικονογράφους, αλλά και τους παιδαγωγούς. Και νέοι παιδαγωγοί έχουν μπει στο θέμα αυτό της δημιουργίας. Εκείνοι σε βρήκανε δηλαδή ή εσύ τους βρήκες? Κοίταξε, εγώ είμαι παράλληλα και δάσκαλος γραφιστικής, οπότε στην ουσία είναι μια τέτοια σχέση, ένα αλυσβερίσι, μια αλληλεπίδραση. Βλέποντας το υλικό και βλέποντας την προσέγγιση τη δικιά μου, προφανώς μάλλον ενθουσιαστήκανε. Ο ενθουσιασμός είναι βασικό κομμάτι της δουλειάς μας. Δηλαδή, όταν είσαι ενθουσιασμένος και έχεις πάθος για το παιδί, βγαίνουν και όμορφα αποτελέσματα. Πολύ όμορφα αποτελέσματα και εγώ το λέω εκ πείρας. Εγώ, για την ακρίβεια, εκτός από το χταποδάκι, πήρα και κάποια, όπως σας είπα, προμάθηση, να το πούμε έτσι. Και ήταν, εμένα, ξέρεις τι μου κάνει εντύπωση, Δημήτρη μου, ότι ήταν για ένα παιδάκι που είναι 5,5 χρονών, απόλυτα κατανοητά. Απόλυτα όμως κατανοητά. Έχει γίνει πολλή δουλειά, έχει γίνει καλή δουλειά από τους παιδαγωγούς, γιατί οι παιδαγωγοί μας δίνουν στην ουσία την βάση για να μπορέσουμε να δουλέψουμε, τεστάροντας τα παιδιά. Δεν είναι ότι τα βγάζουμε και απλώς τα δίνουμε. Τεστάροντας τα παιδιά στην ουσία είναι οι κριτές μας και αυτοί που στην ουσία βοηθούν ώστε το τελικό υλικό να είναι κατανοητό και αρεστό στα παιδιά. Και έχετε πετύχει το επιθυμητό αποτέλεσμα. Πες μου λίγο τα βιβλία σου, είτε τα εκπαιδευτικά, είτε τα βιβλιαράκια, παραμυθάκια. Ναι. Πού μπορούμε να τα βρούμε, με ποιους συνεργάζεσαι, με ποια βιβλιοπωλεία, ποιους πρέπει να ευχαριστήσεις και μετά να περάσουμε στο επόμενο να αναδείξουμε και δείγμα δουλειά σας. Ξεκινήσαμε ως diplomat, ως ψηφιακή πλατφόρμα. Τώρα, ως Quasimodo Books, ως εκδοτικός οίκος που εκδίδει τα βιβλία, έχουμε κάποιους μήνες. Είμαστε νέοι ας το πούμε, είμαστε μωρά. Μωρά, ακόμα που ζουλάτε. Οπότε αυτά που θα σας δείξω τώρα είναι οι πρώτες μας εκδόσεις, οι οποίες έχουν ξεκινήσει αρχικά στις δύο πλατφόρμες μας, δηλαδή στο www.diplomat.eu. Αναγράφονται και τα στοιχεία στο κάτω μέρος της οθόνης σας, οπότε αποστέλνεις και σε όλη την Ελλάδα. Αποστέλνω σε όλη την Ελλάδα, σε Ελλάδα, Κύπρο και εξωτερικό. Έτσι. Και στο quasimodobooks.eu. Σε αυτές τις δύο πλατφόρμες. Και με βιβλιοπωλεία δηλαδή, σε όλη την Αττική. Είμαστε σε συνεργασία πλέον με διακινητές, έτσι ώστε το υλικό μας να πάει σε όλη την Ελλάδα και στην Κύπρο. Ωραία. Έτσι. Ωραία. Θέλω λοιπόν να πάρεις το χέρι σου, να μας δείχνεις ένα και να κοιτάς την καμερά σου. Ωραία. Να μου κρατήσεις πρώτα το δικό μου αγαπημένο βιβλιαράκι. Θα ξεκινήσουμε με την Αβαρχίδα, γι' αυτό βάλαμε αυτά τα τρία. Ναι. Είναι τα τρία βιβλία της αγαπημένης μας συγγραφέας και εικονογράφου, Μελίνας Μαύρου. Μιλάμε για το πρώτο βιβλίο που ξεκίνησαμε, με αυτό το βιβλίο δηλαδή ξεκινήσαμε, το οποίο είναι το «Δεν μπορώ», που το έγραψε και το εικονογράφησε η ίδια η Μελίνα. Εδώ υπάρχει μια ιδιαιτερότητα. Τα ματάκια, όπως θα δείτε εδώ πέρα, κουνιόνται, έτσι, όπως και στο δεύτερο βιβλίο. Και στο τελείωμα του βιβλίου και σε όλα τα βιβλία υπάρχει ένα δωράκι. Σε όλα τα παραμύθια. Ένα λοιπόν, μαγνητάκι για το είναι ένα μαγνητάκι. Το οποίο μαγνητάκι αυτό... Και θα μου επιτρέψεις εδώ, επειδή εγώ το έχω διαβάσει στην κόρη μου, να πούμε ότι η συγγραφέας, η Ναυαρχίδα όπως την αποκαλείς, περνάει μέσα από το χταποδάκι, το δεν μπορώ, ότι δεν μπορώ να κάνω αυτό, δεν μπορώ να κάνω εκείνο. Ναι, είναι το δεν μπορώ, είναι η ανασφάλεια και η έλλειψη αυτοπεποίθησης. Και μέσα από το βιβλίο αυτό που να πω,
Φυσικά και μπορεί, σου λέει. Αυτό. Αρκεί να θέλεις. Αυτό το γράφουμε και στο πίσω μέρος, όπως και στο εδώ, ότι φυσικά και μπορείς. Αυτό είναι το μήνυμα του βιβλίου και είναι ένα βιβλίο το οποίο βοηθάει και το παιδί, αλλά βοηθάει και τη μητέρα να δώσει τη σωστή καθοδήγηση στο παιδί. Το δεύτερο, το οποίο είναι πάλι της Μελίνας Μαύρου, είναι το Σνούφελ, και σε αυτό έχουμε τα ματάκια του Σνούφελ, αυτού του σκυλιού, το οποίο κουνιόνται. Και σε αυτό το βιβλίο έχουμε και εδώ πέρα την έλλειψη αγάπης. Εδώ μιλάμε για την αγάπη. Ενώ στο πρώτο έχουμε την αυτοπεποίθηση, όταν μιλάμε για την αγάπη. Όλοι δικαιόμαστε να αγαπιόμαστε. Και η αγάπη μπορεί να έρθει από παντού και με τους πιο αναπάντεχους τρόπους. Όπως το σκυλάκι αυτό. Εννοείται. Σε όλα λοιπόν τα βιβλία των εκδόσεων του Quasimodo Books. Έξυπνος ο τρόπος που τα... Είναι ας το πούμε, μια μικρή ανταμοιβή για το γεγονός ότι το διάβασες, το ευχαριστήθηκες, και αυτό είναι το ένα δώρο το οποίο θα σου μείνει, θα το βάλεις στο ψυγείο σου ή οπουδήποτε αλλού. Εμείς πάντως στο ψυγείο σας έχουμε κολλημένοι. Ναι, οι περισσότεροι στο ψυγείο είναι για το ψυγείο, αλλά είναι μια υπενθύμηση ότι... Και η ευχαρίστηση. Πάμε να μου προχωρήσεις και στο άλλο. Τι είναι αυτό που εγώ δεν το έχω? Αυτό λοιπόν της Μελίνας είναι το τρίτο βιβλίο, έτσι, το οποίο αυτό... Θα σου το αφήσω για τη μικρή σου την κόρη. Αυτό λοιπόν είναι. Και αυτό και το σκυλάκι θα μου αφήσει. Και αυτό και το σκυλάκι. Αυτό λοιπόν είναι η αλφαβήτα με ζωάκια. Είναι η τρίτη δουλειά της Μελίνας Μαύρου, η οποία είναι ένα διαδραστικό βιβλίο, στο οποίο το παιδάκι μπορεί να ζωγραφίσει υπέροχα τα ζωάκια με μια πρόταση που βλέπουμε πάνω δεξιά, αλλά παράλληλα να γράψει και το όνομα του ζώου. Δηλαδή, του δίνουμε μόνο το την αρχική λέξη, και μετά το ζώο Αυτά, όπως βλέπετε και εσείς, φαντάζομαι, απευθύνεται σε παιδάκια που είναι ήδη λίγο πιο μεγάλα. Είναι λίγο πιο μεγάλα. Πάνε για δημοτικό. Ναι. Όχι τόσο του δημοτικού, μάλλον λάθος. Εδώ είναι καλό όταν τελειώνει το νήπιο, πιστεύω. Εδώ είναι και ανεξαρτάται και από το παιδί. Τα παιδιά είναι πολύ έξυπνα. Είναι πανέξυπνα τα παιδιά και πραγματικά δεν υπάρχουν σαφείς ηλικιακές... Ισχύει, και η δική σου η γραφή και η δική σου έτσι προσέγγιση είναι κατανοητή. Επειδή δεν θέλω να το ξέρεις ότι μας απόμειναν 4 τηλεοπτικά λεπτά μόνο. Ωραία. Και δεν θέλω να δικήσω κανέναν από τους ανθρώπους που δουλεύεις. Θέλω να μου δείξεις και τον Τούλη, τον Κακτούλη. Τούλης ο Κακτούλης, λοιπόν. Ο Τούλης ο Κακτούλης είναι μια δουλειά ενός ζευγαριού. Αγαπημένου μου ζευγαριού, του Χρήστου Βλαχόπουλου και της Νίκης Φωσκόλου, το οποίο έχει να κάνει με το πώς θέλει να φαίνεται ο καθένας στους ανθρώπους. Δηλαδή, σε πολλές περιπτώσεις, τα παιδιά, αλλά και οι μεγάλοι άνθρωποι, θέλουμε να γίνουμε αρεστοί στον κόσμο. Ενώ στην ουσία θα πρέπει να είσαι ο εαυτός σου και να μπορέσεις... Και να είσαι και περήφανος για αυτό που είσαι. Και να είσαι και περήφανος. Οπότε βλέπουμε την προσπάθεια του Κακτούλη να γίνει κάτι διαφορετικό, ενώ υπάρχει ένας φίλος που του λέει ότι θα πρέπει να είσαι απλά ο εαυτός σου. Υπέροχα. Έτσι. Αχ, πολύ ωραίο. Οπότε, και σε αυτό έχουμε μαγνητάκι, έτσι όπως σε όλα τα βιβλία. Έχουμε το βιβλίο της Αλέσιας Πολυχρονίδη, που έχουμε δραστηριότητες με τις 2 σταγονίτσες. Εδώ μπαίνει η φυσική μέσα, πώς δηλαδή η σταγόνα γίνεται αέρας και θέλω νυφάδα. Να τα δείχνεις εκεί στη Βιβί μου. Τι είναι, Βιβί μου, θες να είναι πιο εκείνα καλά ή κάτι? Ωραία, γιατί θέλουμε να τα δει. Θα τα κάνω λίγο τροχάδι. Και να τα είναι λίγο πιο λιγότερα. Ναι. Εδώ έχουμε την πεταλούδα της αγαπημένης μου, της Μαργαρίτας Πετρόγκονα. Πάρα πολύ καλή και αρτίστικη δουλειά. Πώς δηλαδή μια κάμπια μεταμορφώνεται σε πεταλούδα. Έτσι. Ένα πολύ όμορφο βιβλίο. Είδες το άμαθε, και διδακτικό, δηλαδή. Δημήτρη, μου λέει ήταν να μην πάρεις φόρα. Εδώ πάλι της Αλέσιας Πολυχρονίδη. Πάλι οι 2 σταγονίτσες που γίνονται από νερό, αέρας και αυτό νυφάδα. Είναι μέρος. Αυτό στην ουσία είναι υποστηρικτικό. Είναι η συνέχεια. Είναι η συνέχεια. Οι σταγονίτσες τις άλλες. Είναι οι δραστηριότητες της Νέρης και της Νόρης. Αυτό πάει
Και πακέτο δηλαδή. Πάει πακετάκι. Αυτό είναι το παραμύθι και αυτές είναι οι δραστηριότητες. Άκουσέ με, επειδή όντως μου έχουν μείνει μόνο 3 τηλεοπτικά λεπτά, θέλω να δείξουμε και όλα τα υπόλοιπα χωρίς να κάνουμε ιδιαίτερη ανάλυση. Ωραία, ωραία. Να δείξουμε όμως αφού πολύ τα φέραμε. Ωραία. Αυτό είναι η Ρίτα της Μαργαρίτα, της Έλενας Μπατερεάνου. Μια πολύ όμορφη δουλειά. Εδώ ένα βιβλίο για τη διαφορετικότητα, αυτό το ουράνιο τόξο του Μίλη, το Μίλη στο ελεφαντάκι, από την Χαραμέλιου. Έχουμε ένα πολύ ωραίο και ιδιαίτερο βιβλίο, η Μαγική Λεμονιά, της Αγγελικής και Νικολέτας Βρέκα. Εδώ έχουμε 2 αδερφές, οι οποίες έχουν κάνει πραγματικά εξαιρετική δουλειά. Και φυσικά έχουμε τον κλιπ που παίζει κρυφτό, του Σέβεν Κιτάνη και του Βασίλη Ηλιάσκα εικονογράφηση. Έτσι, ένα πολύ όμορφο παραμύθι για πολύ μικρά παιδιά. Και θέλω να μου δείξεις και τα άλλα τα βιβλιαράκια που είναι μασκισούλες, για να μην αδικήσουμε ούτε. Πολύ ωραία. Αχ, τι ωραίο που είναι το εξωφυλλάκι αυτό γλυκούλικο. Επειδή έχονται γιορτές, καλό είναι να σας βάζουμε στη διαδικασία των Χριστουγέννων. Δραστηριότητες λοιπόν για μικρά παιδιά, χειροτεχνίες και ασκήσεις, έτσι, για μικρά παιδιά χριστουγεννιάτικα. Έχω τα ζωάκια γεμάτα χρώματα της αγαπημένης μου και αποφύτου μου, έτσι, της Μαρίας Δερδελάκου, που στην ουσία έχουμε εικονογράφηση, πολύ όμορφη εικονογράφηση των ζώων για τα μικρά παιδιά. Εδώ έχουμε εικονογράφηση για αγοράκια κυρίως, αλλά και για κοριτσάκια, τα μέσα μεταφοράς, έτσι, που δείχνουμε που υπάρχουν και έγχρωμες εικονίτσες. Halloween. Το Halloween, έτσι, το οποίο έχουμε δραστηριότητες και διάφορες χειροτεχνίες. Ωραία. 10 πιθανά επιτραπέζια χριστουγεννιάτικα που σε βάζω στη διαδικασία να κόψεις και να κολλήσεις για τα Χριστούγεννα. Απίστευτο, αυτό φεύγει πάρα πολύ. Αυτή είναι η ναυαρχίδα μας, είναι το γράφω το αλφάβητο παρέ με τα ζώα, που υπάρχουν ασκήσεις προγραφής και διάφορες ασκήσεις κατανόησης για τα μικρά παιδιά. Έχω το πολύ καλό βιβλίο αγγλικών, το My Junior Book από το Βασίλη Περγάρη, το οποίο είναι, μαθαίνουμε όλο το αλφάβητο με ασκήσεις και στο τέλος έχουμε επιτραπέζια παιχνίδια, αλλά και αυτοκόλλητα για τα παιδιά. Επειδή περνάει ο τηλεοπτικό, δείξε μου και το τελευταίο. Το τελευταίο θα σας δείξω είναι το τετράδιο των χρωμάτων αγαπημένο, που μαθαίνουν τα παιδιά τα βασικά χρώματα, τις αναμίξεις τους και ασκήσεις πάνω στην κατανόηση των χρωμάτων. Λοιπόν, πέρασαν ολόκληρα 17 λεπτά παρεούλα. Σε ευχαριστώ πολύ που ήσουν κοντά μας.